Ωραία, πολύ ωραία. Έχουμε την εξαιρετική τιμή να φιλοξενούμε σήμερα την Ασημίνα Αρβανιτάκη από το Stanford, από το Πανεπιστήμιο του Stanford. Η Ασημίνα έχει έρθει για μερικές εβδομάδες, για μερικούς μήνες στο CERN. Μέχρι τέλη Σεπτέμβρη. Και προσφέρθηκε να δώσει αυτή τη διάλεξη, η οποία είναι ως εξαίρεση, έτσι, δηλαδή, για το πρόγραμμα αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την πολύ ωραία εισαγωγή. Εγώ θα σας πω, ο τίτλος που έχει στο πρόγραμμα είναι η φυσική υψηλών ενεργειών, θεωρητική φυσική υψηλών ενεργειών και κοσμολογία. Ουσιαστικά αυτό αυτό που κάνω είναι θεωρίες πέρα από αυτό που θεωρείται το καθιερωμένο πρότυπο. Θα θεωρήσω ότι ξέρετε τι είναι το καθιερωμένο πρότυπο. Ξέρω ότι μερικοί από εσάς δεν τα έχετε ακούσει ακόμα, αλλά φαντάζομαι τις λεπτομέρειες, πολλά πράγματα θα ξέρετε. Και επίσης θα ήθελα να σας ζητήσω, όποτε έχετε ερωτήσεις, να με διακόπτετε. Λοιπόν, πέρα από το καθιερωμένο πρότυπο, η θεωρητική φυσική, θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο γενικά και να σας πω ότι η θεωρητική φυσική έχει μια βασική αρχή, την αρχή του μινιμαλισμού. Και αυτό γίνεται, και αυτή τη βασική αρχή ακολουθεί με τεράστια επιτυχία για αιώνες. Αυτή η αρχή μας έδωσε το καθιερωμένο πρότυπο, η οποία είναι μια θεωρία που μπορούμε να την εφαρμόσουμε σε περίπου 37 τάξεις μεγέθους. Ξεκινάμε, μπορεί να περιγράφει το σύμπαν, μέχρι τα πιο μικρά, τη γη, τη ζωή, τον πυρήνα, μέχρι τις πιο μικρές αποστάσεις που ξέρουμε, σε πολύ μεγάλη ακρίβεια. Και ο λόγος που αυτή η θεωρία έχει υπάρξει τόσο επιτυχής είναι μια βασική έννοια που συνεπάγεται του μινιμαλισμού, που είναι η έννοια της ενοποίησης. Αυτό ξεκίνησε με τον Εύτονα, ο οποίος το 17ο αιώνα ενοποίησε τα γήινα φαινόμενα με τα ουράνια φαινόμενα και μας έδωσε τη θεωρία της βαρύτητας. Αυτό συνεχίστηκε με τον Μάξουελ, ο οποίος ένωσε δύο διαφορετικές δυνάμεις, τον ηλεκτρισμό, τον μαγνητισμό, μαζί με κάτι τελείως διαφορετικό, το φως, και μας έδωσε τη θεωρία του ηλεκτρομαγνητισμού. Το καθιερωμένο πρότυπο τώρα ενώνει τη θεωρία του ηλεκτρομαγνητισμού του Μάξουελ με τη θεωρία με την ασθενή δύναμη, που είναι αυτή που μας δίνει τη ραδιενέργεια, σε μια και μόνη θεωρία, τη θεωρία της δύναμη, την ηλεκτροσθενή δύναμη. Και αυτή τη θεωρία από το 1960 την έχουμε πειραματικά επιβεβαιώσει σε πάρα πολλά πειράματα και με ακρίβεια που πολλές φορές φτάνει τα 12 δεκαψηφία. Αλλά τώρα θα μου πείτε γιατί πάμε πέρα από το καθιερωμένο πρότυπο. Ο βασικός λόγος είναι ο εξής, ότι το καθιερωμένο πρότυπο περιγράφει μόνο 4% των πραγμάτων που βλέπουμε σήμερα στο σύμπαν μας. Δεν περιγράφει, δεν εξηγεί τι είναι η σκοτεινή ύλη, που είναι γύρω στο 24%, και δεν περιγράφει το τι είναι το μεγαλύτερο μέρος του σύμπαντος, που είναι η σκοτεινή ενέργεια, το υπόλοιπο 72%. Επίσης, δεν εξηγεί γιατί τα διαφορετικά σωματίδια, οι τρεις διαφορετικές οικογένειες quark και λεπτονίων έχουν τόσο διαφορετικές μάζες. Ξεκινάμε από το ηλεκτρόνιο που έχει μάζα περίπου 1 MeV και φτάνουμε ως το top quark, το οποίο έχει μάζα 200 GeV, δηλαδή έχουμε μια ιεραρχία ενός παράγοντα 10⁵. Επίσης, το καθιερωμένο πρότυπο δεν εξηγεί γιατί δεν βλέπουμε αντιύλη στο σύμπαν. Όλες οι αλληλεπιδράσεις που κάνουμε αυτή τη στιγμή στα εργαστήρια, περισσότερες, δίνουν ίδια ποσότητα ύλης και αντιύλης. Τόσα πολύ μικρά ποσά, που δεν είναι αρκετά να εξηγήσουν γιατί μόνο έχουμε ύλη στο σύμπαν. Επίσης, μπορεί κανείς να αναρωτηθεί τι μπορεί να ενοποιήσει, όταν πάμε πέρα από το καθιερωμένο πρότυπο, ποια είναι νέα ενοποιημένη θεωρία.
τι μπορεί να ενοποιήσει την πυρηνική δύναμη, που είναι αυτή που κρατάει τους πυρήνες μαζί με την ηλεκτρασθενή και τη βαρύτητα. Και υπάρχει ένα βασικό εμπόδιο για αυτή την ενοποίηση, που είναι η αδυναμία της βαρύτητας. Αν κοιτάξουμε λοιπόν τη δύναμη μεταξύ στο άτομο του υδρογόνου και συγκρίνουμε την βαρυτική δύναμη μεταξύ του πρωτόνιου και του ηλεκτρονίου και τη συγκρίνουμε με την ηλεκτρομαγνητική δύναμη, θα βρούμε ότι η βαρυτική δύναμη είναι 10 στη μείον 40 πιο μικρή. 10 στη 40 πιο μικρή. Δηλαδή, αυτό μπορείτε να το καταλάβετε ακόμα πιο απλά. Όταν σηκώνουμε κάτι με το χέρι μας, χρησιμοποιούμε ηλεκτρομαγνητικές δυνάμεις να υπερνικήσουμε τη δύναμη ολόκληρης της γης. Και αυτό είναι αυτό που λέμε το πρόβλημα της ιεραρχίας. Και αυτό είναι ένας από τους βασικούς λόγους για τον οποίο φτιάχτηκε το LHC. Περιμένουμε από το LHC να μας δώσει την απάντηση για το τι εξηγεί αυτή την αδυναμία της βαρύτητας. Και υπάρχουν διάφορες θεωρίες που προσπαθούν να το κάνουν αυτό. Η μία είναι η υπερσυμμετρία, μια άλλη είναι μεγάλες έξτρα διαστάσεις και μετά θα περάσω να σας πω με αφορμή τις μεγάλες έξτρα διαστάσεις για κάποιες καινούργιες ιδέες που υπάρχουν σήμερα στη θεωρητική φυσική και σχετίζονται και έχουν έρθει από τη θεωρία χορδών. Και στο τέλος θα σας μιλήσω, αν έχω χρόνο, για το Higgs. Τι μπορούμε να μάθουμε εμείς στη θεωρητική φυσική από το Higgs. Η υπερσυμμετρία είναι μια θεωρία στην οποία ουσιαστικά διπλασιάζει τα σωματίδια που υπάρχουν στο καθιερωμένο πρότυπο. Κάθε φερμιόνιο αποκτά έναν, ας το πούμε, αδερφό που έχει τις αντίθετες αδειότητες στη στατιστική μηχανική. Δηλαδή, κάθε φερμιόνιο αποκτά ένα μποζονικό αδερφό και κάθε μποζόνιο αποκτά ένα φερμιονικό αδερφό. Η μεγαλύτερη επιτυχία της υπερσυμμετρίας μέχρι στιγμής πειραματικά είναι ότι εξηγεί την ενοποίηση της ηλεκτρασθενούς δύναμης με την ισχυρή πυρηνική. Εδώ βλέπετε, αυτή εδώ είναι η αντίστροφη ισχύ της δύναμης, σαν συνάρτηση της ενέργειας. Εδώ είναι στο καθιερωμένο πρότυπο, εδώ αυτές οι δύο είναι ηλεκτρασθενείς, η ασθενής και μπορείτε να το πείτε η ηλεκτρική δύναμη, και εδώ είναι ηλεκτρομαγνητική δύναμη και εδώ είναι ισχυρή πυρηνική. Και όπως βλέπετε, αν πάτε σε μεγάλες ενέργειες, αυτές οι γραμμές δεν συναντούνται και φαίνονται να είναι ανεξάρτητες η μία από την άλλη. Αν όμως προσθέσετε κοντά στη μάζα του Z μποζονίου ή του W μποζονίου στις ενέργειες που δουλεύει το LHC, προσθέσετε τα σωματίδια της υπερσυμμετρίας, θα δείτε ότι αυτές οι τρεις δυνάμεις ενώνονται όπως όταν η ενέργεια αυξάνεται και συναντούνται σε κάποια 10 στη 16η GeV. Αυτό που σας λέω αυτή τη στιγμή το έχουμε δει πειραματικά στις αρχές της δεκαετίας του 90 και είναι μέχρι στιγμής η μόνη έμεση ένδειξη που έχουμε για φυσική πέρα από το καθιερωμένο πρότυπο. Στο LEP. Μετρήσανε με ακρίβεια το sin square θeta w, το weak mixing angle, δηλαδή πώς παίρνεις αυτή την πρόβλεψη. Αυτό που γίνεται μπορείς να κάνεις το εξής. Μπορείς να δεις πώς με βάση μετράς στις χαμηλές ενέργειες, μετράς, ξέρω εγώ, την ισχύ της ισχυρής και της ηλεκτρασθενής και μετά βλέπεις που ενώνονται. Και μετά εδώ, με βάση τα σωματίδια, μπορείς να προβλέψεις την τιμή της τρίτης δύναμης στις μικρές ενέργειες. Και εμείς έχουμε δει ότι αν υποθέσουμε ότι ενώνονται εδώ, έχουμε δει ότι με βάση τις μετρημένες τιμές αυτών των δύο, προβλέπουμε την τρίτη, η οποία έχει ήδη και αυτή μετρηθεί. Αν δεν υπήρχε όμως αυτό το γόνατο που κάνει εκεί, θα δείξει. Ναι, αυτό είναι το ζήτημα. Το γόνατο αυτό πώς είναι. Είναι τα νέα σωματίδια, τα οποία αλλάζουν σε αυτές τις ενέργειες. Σας έχω μιλήσει κανείς για ενδυνάμει σωμάτια. Όταν έχεις μια αλληλεπίδραση
Μιλάμε για αυτό το εκεί τη γωνίτσα. Ναι, ναι, αυτή εδώ τη γωνίτσα. Όχι, Εδώ. το πράσινο. Εδώ. Αυτό εδώ. Αυτό κάνει τη διαφορά. Αυτό κάνει τη διαφορά. Γιατί αυτό αλλάζει εδώ πέρα, γιατί έχεις καινούργια σωμάτια που αλλάζουν το πώς οι τρεις δυνάμεις αλλάζουν με την ενέργεια. Γιατί έχεις καινούργια είδη ενδυνάμει σωμάτια τα οποία μπορούν να επιδράσουν τους... Είναι τα υπερσυμμετρικά σωματίδια. Είναι το σελεκτρόνιο, ο μποζονικός αδελφός του ηλεκτρονίου. Άρα το πρώτο κομμάτι εκεί είναι ίδιο με εκείνο. Αυτό, ακριβώς. Εδώ είναι αν θεωρήσουμε ότι μόνο τα σωματίδια που ξέρουμε, μέχρι στιγμής αυτό συμβαίνει. Αν προσθέσουμε εδώ τα υπερσυμμετρικά σωματίδια, αλλάζει κατεύθυνση και ενώνονται. Στο μικρότερο, ναι. Η κόκκινη φανταστείτε ότι αυτή είναι η ηλεκτρομαγνητική αλληλεπίδραση. Ναι. Αυτά τα υπερσυμμετρικά σωματίδια που στέφθηκαν σαν φορείς αλληλεπίδρασης. Όχι, είναι σωματίδια, δεν είναι φορείς αλληλεπίδραση, είναι σωματίδια όπως το ηλεκτρόνιο, αλλά επηρεάζουν το πώς, φανταστείτε ότι όταν έχετε, υπάρχει χυμολία πουθενά. Δεν έχουμε κυμολίες. Εδώ έχει. Λοιπόν, θα σας γράψω τώρα ένα διάγραμμα. Φανταστείτε ότι έχετε δύο σωματίδια, τα οποία πηγαίνουν, έτσι πάει ο χρόνος, και ανταλλάσσουν ένα φωτόνιο. Έτσι. Αυτό που θα πούμε ενδυνάμει σωμάτια, αυτό είναι μια αλληλεπίδραση. Εδώ έχουμε το φορείς των δυνάμεων. Πες ότι είναι το φωτόνιο, οτιδήποτε, το γλουόνιο. Αυτό που κάνουν τα ενδυνάμει σωμάτια, έρχονται εδώ και κάνουν αυτό που λέμε κβαντομηχανικές διορθώσεις. Μπορείς να έχεις διαφορετικά ενδυνάμει σωμάτια που έρχονται εδώ πέρα και επηρεάζουν τη δύναμη της αλληλεπίδρασης. Και αυτό κάνουν τα ενδυνάμει σωμάτια. Και εδώ έρχονται τα υπερσυμμετρικά. Άμα έχεις μόνο σε αυτό εδώ το βρόχο, έχεις μόνο τα σωματίδια του καθιερωμένου προτύπου, δεν ενώνονται δυνάμεις. Άμα εδώ προσθέσεις τα σωματίδια της υπερσυμμετρίας, βλέπεις ότι αλλάζει η συμπεριφορά των τριών δυνάμεων του καθιερωμένου προτύπου. Και αυτό ακριβώς, αυτό είναι πρόβλεψη της υπερσυμμετρίας. Έχουμε δει, αν στο standard model έπαιρνες αυτά τα δύο και έβλεπες πού ενώνονταν, στη μεγάλη ενέργεια, και προσπαθούσε να προβλέψεις το τι ήταν η ασθενής δύναμη, δεν θα έβλεπες την ίδια τιμή, την πραγματική ένδειξη, ενώ στη υπερσυμμετρία γίνεται. Αυτό φυσικά είναι έμεση ένδειξη, γιατί δεν έχουμε βρει κανένα σωματίδιο υπερσυμμετρίας. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε δει μόνο εμέσως αυτά τα σωμάτια, μέσα από τις κβαντομηχανικές τους διορθώσεις. Λοιπόν, το άλλο που κατόρθωσε η υπερσυμμετρία είναι να ενώσει, να μας δώσει ένα σωμάτιο το οποίο μπορεί να είναι καλό υποψήφιο σωμάτιο για να εξηγήσει τη σκοτεινή ύλη του σύμπαντος. Το πιο ελαφρύ υπερσυμμετρικό σωματίδιο είναι σταθερό. Και αυτό μπορεί να αποτελεί τη σκοτεινή ύλη, και αυτό υπάρχουν πολλά πειράματα όπως το CDMS, τα οποία ψάχνουν για αυτό το σωμάτιο. Επίσης το LHC μπορούμε να έχουμε μέσα από την σύγκρουση των πρωτονίων, μπορούμε να παράγουμε τα καινούργια αυτά σωμάτια. Μπορούμε να παράγουμε το γλουίνο, το οποίο είναι ο αδερφός του γλουόν, το οποίο έχει ισχυρή αλληλεπίδραση και μπορεί να παραχθεί μεγάλους ρυθμούς, και τα οποία ύστερα θα παράγουν τα άλλα, τα squarks, τα σελεκτρόνια, τα φωτίνα και ούτω καθεξής. Να τα εμβάσουμε αυτό. Μια άλλη θεωρία που εξηγεί γιατί η βαρύτητα είναι τόσο αδύναμη είναι η θεωρία των μεγάλων εξτραταστιάσεων. Σε αυτή τη θεωρία, εμείς, ο τρισδιάστατος χώρος μπορείτε να φανταστείτε σαν ένα φύλλο χαρτί, όπου οι τρεις αλληλεπιδράσεις και εμείς, όλη η ύλη, περιορίζεται. Οπότε εμείς ζούμε σε αυτό το φύλλο χαρτί, ενώ η βαρύτητα, που δεν μπορείς να την περιορίσεις, βλέπει ολόκληρο και αυτή τις έξτρα διαστάσεις, μια νέα διάσταση. Δηλαδή ο χώρος μας είναι πενταδιάστατος.
Αυτές τις διαστάσεις δεν τις βλέπουμε γιατί είναι πάρα πολύ μικρές σε μέγεθος και επειδή μόνο η βαρύτητα τις βλέπει. Μπορείτε να καταλάβετε αυτή τη θεωρία με μια απλή αναλογία. Φανταστείτε ότι ο κόσμος είναι σαν ένα τραπέζι του μπιλιάρδου. Οι μπάλες, άμα είσαι καλός παίκτης, περιορίζονται να κινούνται πάνω στο τραπέζι. Και σε δύο διαστάσεις. Και εδώ είναι οι συγκρούσεις που βλέπουμε με τις αλληλεπιδράσεις που ξέρουμε. Τώρα, τα ηχητικά κύματα όμως μπορείτε να φανταστείτε σαν τη βαρύτητα. Τα ηχητικά κύματα όμως δεν περιορίζονται στη διδιάστατη επιφάνεια του τραπεζιού και μπορούν να κινούνται παντού στο χώρο. Και έτσι η βαρύτητα χάνει την ισχύ της. Γιατί όσο μεγαλύτερο χώρο διαχέεται, τόσο πιο αδύναμη γίνεται. Είναι σαν ένα ποτάμι που για να το κάνεις πιο αδύνατο φτάνει στο δέλτα και απλώνεται πάρα πολύ. Οπότε τα νερά του δεν έχουν την ίδια ορμή. Στο LHC αυτό που θα δούμε είναι το εξής. Τα πρωτόνια θα συγκρούεται, θα παράγουν αυτά τα βαρυτικά ηχητικά κύματα τα οποία θα αποδρούν σε αυτή την έξτρα διάσταση. Και τα γραβιτόνια αυτά θα εμφανίζονται σαν χαμένη ενέργεια. Δηλαδή θα βλέπουμε δύο πρωτόνια να συγκρούονται, ξέρουμε την ενέργειά τους και μετά θα βλέπουμε διάφορα προϊόντα αλλά δεν θα έχουν χαμένη ορμή και χαμένη ενέργεια. Αυτή θα είναι η χαμένη ενέργεια, είναι κάτι το οποίο το ψάχνουν ήδη στο LHC, αλλά δυστυχώς τίποτα δεν έχει βρεθεί ακόμα. Επίσης θα παράγεις διάφορα άλλα σωμάτια όπως χορδές, αλλά και μαύρες τρύπες. Τώρα, καθώς αυξάνεται σε αυτές τις θεωρίες... γιατί εμφανίζεται αυτό, sorry. Σε αυτές τις θεωρίες τα πρωτόνια μαζί με τα πρωτόνια συγκρούνται, δημιουργούν μια πολύ μικρή μαύρη τρύπα η οποία εξαφανίζεται πάρα πολύ γρήγορα. Πολλοί έχουν πει ότι... αυτό δεν θα εμφανιστεί. Ναι, το ζήτημα είναι ότι πολλοί έχουν πει ότι δυστυχώς εμφανίζονται στο PDF. Πολλοί έχουν πει ότι οι μαύρες τρύπες θα δημιουργούν, εφόσον τις δημιουργήσουμε, θα καταστρέψουν τη γη. Αλλά αυτό δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτές οι μαύρες τρύπες όχι μόνο εξατμίζονται πολύ γρήγορα, αλλά το άλλο που γίνεται είναι ότι αν η θεωρία αυτή είναι ισχύει, τις έχουμε δημιουργήσει ήδη αυτές τις μαύρες τρύπες μέσα από συγκρούσεις σωματιδίων στην ατμόσφαιρα με κοσμικές ακτίνες, που έχουν πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια. Στο σύμπαν καθημερινά γίνονται τεράστιες συγκρούσεις, πολλές συγκρούσεις με ενέργειες πολύ μεγαλύτερες από αυτές που δουλεύει το LHC. Οπότε αν υπήρχε κάποια μαύρη τρύπη η οποία θα δημιουργούσε, θα έτρωγε τη γη, αυτό θα έχει ήδη γίνει. Το άλλο, αυτό που μας οδηγεί, αυτό που μας κάνει η θεωρία, αυτό που μας οδηγεί η θεωρία των έξτρα διαστάσεων είναι σε μια καινούρια κοσμοθεωρία. Δεν υπάρχει κανένας λόγος αυτή η έξτρα διάσταση να είναι άδεια. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε ότι σε αυτή την έξτρα διάσταση υπάρχουν άλλα σύμπαντα, άλλες σελίδες σε ένα βιβλίο. Και αυτές οι σελίδες γεμίζουν όλη αυτή την έξτρα διάσταση. Αυτό μας οδηγεί πέρα από την έννοια του μινιμαλισμού. Μας οδηγεί στην έννοια της πληθώρας, ο οποίος ο φιλόσοφος Νάιμπρινς, ο πρώτος του μίλησε, που λέει ότι η τελειότητα στη φύση έρχεται μόνο από τη συνύπαρξη όλων των δυνατών πιθανοτήτων. Όλες οι θεωρίες πρέπει να συνυπάρχουν στη φύση. Αυτό τέλος πάντων, το PDF. Δεν είναι, όχι, είναι στο PDF. Δεν είναι, όταν το έκανα το PDF βγήκε, επειδή το κάναμε βιαστικά, είχαμε κάποια τεχνολογικά προβλήματα. Τέλος πάντων, λοιπόν, ο μινιμαλισμός, αν και έχει μεγάλη επιτυχία στο να εξηγεί το τι γίνεται να μας οδηγεί στο καθιερωμένο πρότυπο, δεν δούλεψε πάντα. Για παράδειγμα, το 17ο αιώνα οι άνθρωποι πίστευαν, επειδή ακριβώς εφήρμοζαν τον μινιμαλισμό, ότι υπήρχε μόνο ένα ηλιακό σύμπαν. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο και μέχρι τότε ήταν μια λογική εξήγηση. Αλλά όπως ξέρουμε, αυτό δεν ισχύει. Ξέρουμε ότι στο σύμπαν μας υπάρχουν 10 στην 20 ηλιακά συστήματα. Και δεν είμαστε μόνοι στο σύμπαν.
Βέβαια σε αυτό σε εμάς σήμερα φαίνεται κάτι το οποίο είναι δεδομένο, αλλά όταν αυτό πρωτοϋπόθηκε από τον Τζιορντάνο Μπρούνο το κάψαν στην πυρά. Τώρα το ζήτημα είναι, αυτό αλλάζει βασικά το τι ερωτήσεις ρωτάμε για το ηλιακό μας σύστημα. Για παράδειγμα, αν είχες μόνο ηλιακό σύστημα, έπρεπε να εξηγήσουμε, να βρούμε θεωρία που εξηγεί γιατί η απόσταση ήλιου-γης είναι αυτή που είναι. Ή γιατί η απόσταση ήλιου-δία είναι αυτή που είναι. Αλλά αν έχουμε 10 στην 20 ηλιακά συστήματα, έχουμε ένα σωρό ηλιακά συστήματα με ένα σωρό πλανήτες, αριθμό πλανητών σε κάθε σύστημα. Η απόσταση μεταξύ του αστεριού και του πλανήτη αλλάζει, οπότε είναι θέμα ιστορικής συγκυρίας το ότι η απόσταση ήλιου-γης είναι αυτή που είναι. Επίσης, αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα στο σύμπαν μας. Δηλαδή, το ότι έχουμε ζωή πάνω στη γη, πριν έπρεπε να το θεωρούσαμε ότι υπήρχε ήταν διαμαγείας. Ναι. Αλλά τώρα, εφόσον έχουμε 10 στην 20, είναι απλώς ατύχημα. Βρισκόμαστε στον κατάλληλο πλανήτη που έχει τις κατάλληλες περιβαλλοντικές συνθήκες για τη ζωή να αναπτυχθεί. Το ζήτημα είναι τώρα, μπορεί να επαναληφθεί η ιστορία, μπορούμε να έχουμε ξανά, να βρεθούμε σε κατάσταση που βρίσκουμε ότι εκτός από το ένα σύμπαν υπάρχουν πολλά σύμπαντα, όπως βρήκαμε ότι εκτός από ένα ηλιακό σύστημα υπάρχουν πολλά ηλιακά συστήματα. Και η θεωρία χορδών μας λέει πως ναι. Και ο λόγος είναι ο εξής. Η θεωρία χορδών για να είναι μαθηματικά ακριβής, για να έχει μαθηματική συνέπεια, πρέπει να έχει 6 διαστάσεις. Συνήθως 6. Αυτές οι 6 διαστάσεις φυσικά εμείς δεν τις παρατηρούμε. Πράγμα που σημαίνει ότι αυτές οι 6 διαστάσεις πρέπει να είναι μικρές σε μέγεθος. Οπότε αυτό που μπορείτε να φανταστείτε είναι ότι στον τρισδιάστατο χώρο μας, σε κάθε σημείο, μπορείτε να βάλετε μια μικρή σφαίρα, ένα μικρό γεωμετρικό σχήμα που περιγράφει τις 6 διαστάσεις. Αυτές οι 6 διαστάσεις μπορεί να είναι απλές, σαν μια σφαίρα, μπορεί να έχουν μια τρύπα μέσα, να είναι πιο περίπλοκη στη τοπολογία τους, και η περιπλοκότητα αυξάνεται πολύ εύκολα και αυξάνεται πολύ εύκολα με τον αριθμό των διαστάσεων. Εδώ είναι μια μαθηματική αναπαράσταση ενός Καλάμπι-Γιάου, εξασδιάστατου Καλάμπι-Γιάου. Το ζήτημα είναι το εξής, ότι οι νόμοι της φύσης εξαρτώνται από το σχήμα αυτών των διαστάσεων. Οπότε, αν υπάρχουν τόσοι πολλοί διαφορετικοί τρόποι στη θεωρία χορδών στο να δώσει σχήμα σε αυτές τις διαστάσεις, σημαίνει ότι δημιουργείς κόσμους που έχουν τελείως διαφορετικούς νόμους της φύσης. Και η θεωρία χορδών δεν δίνει μία και μοναδική θεωρία. Δίνει πάρα πολλές θεωρίες. Οπότε μας δείχνει ότι πρέπει να υπάρχουν πάρα πολλά σύμπαντα στον κόσμο. Σε αυτό που λέμε κόσμο. Το ζήτημα είναι βέβαια, το άλλο είναι ότι τα περισσότερα από αυτά τα συστήματα, τα σύμπαντα, δεν έχουν ζωή. Γιατί ακριβώς δεν έχουν τις κατάλληλες συνθήκες για τη ζωή να υπάρξει. Ο βασικός λόγος είναι η σκοτεινή ενέργεια του σύμπαντος. Η σκοτεινή ενέργεια έχει την τάση να διασπά, να κάνει το σύμπαν να μεγαλώνει. Αν η σκοτεινή ενέργεια είναι πάρα πολύ στο σύμπαν μας, στο δικό μας σύμπαν, θα διασπούσε τους γαλαξίες πριν καν αυτοί σχηματιστούν. Οπότε η σκοτεινή ενέργεια πρέπει να έχει μια πάρα πολύ μικρή τιμή στο σύμπαν μας. Και αυτό είναι το γνωστό πρόβλημα κοσμολογικής σταθεράς. Στην περίπτωση λοιπόν, όταν έχεις ένα σύμπαν, πρέπει να βρούμε μια θεωρία που δυναμικά εξηγεί γιατί η κοσμολογική σταθερά είναι τόσο μικρή. Και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί όλες οι δυναμικές θεωρίες, που όσο όμορφες και να είναι, ας μην κάνουμε κρίση, έχουν καταρριφθεί πειραματικά. Πειραματικά δεν έχουμε καμία ένδειξη ότι υπάρχει κάποια δυναμική θεωρία που εξηγεί γιατί η κοσμολογική σταθερά είναι τόσο μικρή. Ενώ όμως όταν έχεις πάρα πολλά σύμπαντα, όπως συμβαίνει στη θεωρία των χορδών, τότε εξηγείται με
παρόμοια με τον ίδιο λόγο που υπάρχει ζωή στη Γη. Βρισκόμαστε απλώς στο σύμπαν που έχει τις κατάλληλες συνθήκες για να δημιουργηθούν γαλαξίες. Στο σύμπαν που έχει τη λίγη σκοτεινή ενέργεια, έτσι ώστε να μην διασπούνται οι γαλαξίες και να μπορούν να έχουμε άστρα, πλανήτες και τη Γη. Το ζήτημα είναι όμως ότι αυτά τα σύμπαντα δεν τα βλέπουμε. Ο Γαλιλαίος εφήβρε το τηλεσκόπιο και είδαμε ότι ότι τα άστρα που βλέπανε στον ουρανό ήταν τα ίδια με τον ήλιο. Βρήκανε πλανήτες, βρήκαν τα πάντα. Τι γίνεται όμως για κάποια σύμπαντα, τα οποία είναι πέρα από τον ορίζοντά μας. Πώς μπορούμε να ξέρουμε ότι αυτά τα σύμπαντα είναι εκεί? Και υπάρχουν διάφορες έμεσες ενδείξεις που μπορούν να μας πούνε ότι αυτά τα σύμπαντα είναι εκεί. Ένα από αυτά, βασικό, είναι φυσικά η ύπαρξη γαλαξιών. Το ότι βλέπουμε ότι η κοσμολογική σταθερά είναι μικρή, χωρίς να υπάρχει δυναμική θεωρία που να εξηγεί την τιμή της. Ένα είναι αυτό. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες κιόλας περί στοιχειωδών σωματιδίων που έχουν βάση την πληθώρα συμπάντων σαν τη διχασμένη υπερσυμμετρία. Υπάρχουν επίσης, μια άλλη πιθανότητα είναι να δούμε πάρα πολλά σωματίδια στο σύμπαν μας, τα οποία σχετίζονται ακριβώς με την πολυπλοκότητα των διαστάσεων, των έξτρα διαστάσεων στη θεωρία χορδών. Οπότε, ένα από αυτά τα σωματίδια, ένα από αυτά τα πράγματα που μπορούμε να τα δούμε και στο LHC είναι μπορεί να έχουμε σύγκρουση δύο πρωτονίων, να δημιουργήσουμε δύο σωματίδια τα οποία είναι μετασταθή, αλλά έχουν μεγάλη ιδιοζωή. Σταματάνε αυτά τα σωματίδια, σταματάνε μέσα στον ανιχνευτή και μετά από λίγο καιρό περιμένεις και αυτά μια ωραία πρωί, ίσως και τα Χριστούγεννα, διασπώνται και δίνουν ενέργεια μέσα στον ανιχνευτή σε κάποια στιγμή που δεν τρέχει ο ανιχνευτής. Επίσης μπορούμε να δούμε τα σήματα από αυτά τα σωμάτια στο CMB, στο φως από το Big Bang. Μπορούν να επηρεάσουν το πώς η σκοτεινή ύλη διανέμεται μέσα στο σύμπαν. Καθώς επίσης μπορούν να επηρεάσουν και το πώς οι μαύρες τρύπες που ήδη έχουμε στο σύμπαν μας εξελίσσονται. Στην περίπτωση αυτή, τι γίνεται? Όταν έχεις μια μαύρη τρύπα που περιστρέφεται και έχεις ένα σωματίδιο που έχει περίπου το ίδιο μέγεθος με τη μαύρη τρύπα, μπορεί να δημιουργήσει ένα άτομο βαρύτητας, ας το πούμε, με την μαύρη τρύπα. Το άτομο αυτό μεγαλώνει, για να δούμε, και μεγαλώνει και δημιουργεί ένα μεγάλο σύννεφο γύρω από τη μαύρη τρύπα που παίρνει ο Χριστός και η Παναγία. Έπρεπε να ήταν το σύννεφο, αλλά συγγνώμη, το PDF τα έκανε μαντάρα. Λοιπόν, δημιουργεί ένα σύννεφο έξω από τη μαύρη τρύπα που παίρνει τη στροφορμή και την ενέργεια της μαύρης τρύπας και την κάνει να κινείται πιο αργά. Οπότε αυτό που θα δεις είναι την απουσία περιστρεφόμενων μαύρων οπών στο σύμπαν, καθώς επίσης και επειδή έχεις αυτό το τεράστιο άτομο που είναι δεμένο από τη βαρύτητα, μπορείς να δεις, όπως βλέπεις φωτόνια από το άτομο του υδρογόνου, μπορείς να δεις βαρυτικά κύματα που έρχονται από αυτό το άτομο που κρατιέται από τη βαρύτητα. Οπότε μπορείς να έχεις σήματα όπως σε ανιχνευτές, όπως το Advanced LIGO, το LISA, που θα κοιτάνε για βαρυτικά κύματα σε μερικά χρόνια. Η άλλη ερώτηση είναι, τι μπορούμε να μάθουμε από το Higgs? Όπως ήδη θα έχετε ακούσει, το βρήκαμε το Higgs, μετρήσαμε τη μάζα του και είναι 125 GeV. Για μας τους θεωρητικούς αυτή η μάζα μας λέει κάποια πράγματα, αλλά όχι πολλά. Είναι σε μια περίεργη περιοχή που είναι μεταξύ στο όριο που βλέπουν διάφορες θεωρίες. Το βασικό για αυτό το σωματίδιο τώρα, για μας τους θεωρητικούς, είναι να ελέγξουμε τις ιδιότητές του. Να ελέγξουμε στο πώς ακριβώς
τι αλληλεπιδράσεις έχει με τα υπόλοιπα σωματίδια του καθιερωμένου προτύπου. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή και τα δύο πειράματα, και το Atlas και το CMS, βλέπουν ότι το Higgs παράγεται με 2 φορές το ρυθμό από τον οποίο προβλέπεται από το καθιερωμένο πρότυπο. Πράγμα που σημαίνει ότι είναι έμεση ένδειξη ότι έχουμε καινούργια σωματίδια κοντά στη μάζα του Higgs που επηρεάζουν τις αλληλεπιδράσεις του και μας δίνουν αυτό το έξτρα σήμα. Βέβαια, αυτά εδώ τώρα, αυτό που σας λέω, ο παράγοντας του 2 έχει μεγάλα σφάλματα και είναι ακόμα νωρίς. Ναι, αυτό είναι παράγοντας 2. Ακριβώς. Όχι. Αλλά το ζήτημα είναι ότι εφόσον υπάρχει κάποια διαφορά από αυτό που προβλέπει το καθιερωμένο πρότυπο, σημαίνει ότι έχεις καινούργια σωματίδια. Έχεις καινούργια φυσική που σε επηρεάζει το πώς το Higgs αλληλεπιδρά με τα υπόλοιπα σωμάτια. Αλλά φυσικά όλα αυτά δεν έχουν αρκετά στοιχεία ακόμα, πρέπει να πάρουν και άλλες μετρήσεις και ίσως ξέρουμε περισσότερα μέχρι το τέλος του χρόνου. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ καλά νέα για μας. Αν παραμείνει, σημαίνει ότι υπάρχει μια φυσική την οποία είναι κοντά στη μάζα του Higgs και το LHC μπορεί να ανακαλύψει. Ναι. Ναι, ακριβώς. Θα σας πω. Μπορείς να το κάνεις με διάφορο τρόπο. Έχω την μολύα. Λοιπόν, το Higgs στο Large Hadron Collider δημιουργείται από 2 γλουόνια, τα οποία εδώ είναι από έναν βρόχο από top και δίνει το Higgs. Έτσι παράγεται το Higgs, το LHC. Συγγνώμη, πρέπει να το σηκώσω. Ωραία. Το βλέπετε? Λοιπόν, εδώ είναι το top. Αν έχουμε καινούργια σωμάτια που κοντά στην ενέργεια που είναι στη μάζα του Higgs, θα πρέπει να προσθέσουμε και αυτό, σε αυτό. Οπότε μπαίνει και άλλος βρόχος μεταξύ. Ακριβώς. Ακριβώς. Και το ίδιο μπορείτε να δείτε ότι γίνεται και για τα φωτόνια. Για τα φωτόνια, εδώ που έχεις το W και ξανά το top. Οπότε αν έχεις καινούργια σωμάτια, ενδυνάμει σωμάτια, μπορεί να σου αλλάξουν τις ιδιότητες του Higgs. Τι εννοείτε? Διάβαζα τώρα ότι ναι. να πάρουν και τις άλλες ναι. διάσπασης του Higgs, ναι. τότε αυτή η ανομαλία, στο πούμε έτσι, φεύγει. σε φαρίζει. Ναι, αλλά αυτό είναι λάθος. Γιατί αν θεωρήσεις ότι υπάρχουν αυτό που κάνουν, θεωρούν, αν κάνεις την υπόθεση ότι το Higgs είναι το Higgs το καθιερωμένο πρότυπο, τότε είναι σωστό να συνδυάσεις όλα τα κανάλια που βλέπεις στο Higgs και να πεις ότι μερικά είναι αυξημένα, μερικά είναι μειωμένα, ο μέσος όρος είναι 1. Αυτό είναι σωστό. Αλλά αν το Higgs έχει καινούργια σωματίδια, τα καινούργια σωματίδια επηρεάζουν τα διαφορετικά κανάλια διαφορετικά, με διαφορετικό τρόπο. Άλλα τα αυξάνει, άλλα τα μειώνει. Οπότε το σωστό πράγμα είναι να εξετάσεις την κάθε αλληλεπίδραση ξεχωριστά. Για παράδειγμα, το Higgs του WW που δεν βλέπουν, είναι διαφορετικό. Η αλληλεπίδραση είναι, δεν υπάρχουν σωμάτια εκεί. Η αλληλεπίδραση έρχεται έτσι. Είναι 3 level. Υπάρχει μόνο ένα vertex εκεί. Δεν υπάρχει. Μπορεί να μην υπάρχουν. Μπορείς να έχεις, για παράδειγμα, το άλλο που μπορείς να κάνεις είναι το Higgs να αναμειγνύεται με άλλες, να έχεις άλλα Higgses στη θεωρία. Οπότε το Higgs να είναι μείγμα 2 καινούριων. Είναι ένα ενδεχόμενο. Ναι, είναι ενδεχόμενο. Δεν είναι σίγουρο ακόμα. Αλλά αυτό για εμάς τους θεωρητικούς είναι μια πολύ ωραία πρόκληση. Το ότι αυτός ο παράγοντας του 2 είναι ακόμα εκεί, αλλά φυσικά μπορεί να έχει φύγει πολύ κάλλιστα μέχρι το τέλος του χρόνου. Δεν λέω ότι αυτό είναι σίγουρο, απλώς είναι ωραίο που είπε αυτός ο παράγοντας του 2 είναι εκεί και αν παραμείνει θα είναι η πρώτη άλλη μια ένδειξη που έχουμε για φυσική πέρα από το καθιερωμένο πρότυπο. Θα πάρουμε 2 ερωτήσεις.
Ναι, τελείωσα τώρα κι εγώ. Ναι. Πολλά θα ήθελα να πω, αλλά δεν μπορώ να κάνω εγώ τη διάλεξη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, Ναι. εάν έχετε ασχοληθεί με την άποψη ότι για να ερμηνεύσουμε τα φαινόμενα στο σύμπαν, η βαρύτητα δεν είναι η μόνη δύναμη. Δηλαδή υπάρχουν απόψεις από επιστήμονες που πιστεύουν ότι οι ηλεκτροστατικές δυνάμεις, πολύ ισχυρότερες από αυτές τις βαρυτικές, μπορούν να ερμηνεύσουν και με μεγάλη ακρίβεια. Όχι. Αυτό είναι λάθος, γιατί υπάρχουν πειράματα τα οποία έχουν ελέγξει την ισχύ της βαρύτητας, τη δύναμη της βαρύτητας, μέχρι τη τάξη του χιλιοστού ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν έξτρα δυνάμεις, τουλάχιστον όσο δυνατές όσο η βαρύτητα. Μιλάω για το... Για ποιο, το μόντ? Όχι, για το κοσμολογικό ζήτημα, δηλαδή για τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ αστρικών σωμάτων. Δηλαδή, μεταξύ... Έχουν υπολογίσει αυτά τα πράγματα και έχουν δει ότι η αλληλεπίδραση έχουν κάνει τεστ της βαρύτητας. Αυτά έχουν γίνει σχετικά πρόσφατα. Ναι, των δυνάμεων πέραν της βαρύτητας, όπως οι γνωστές ηλεκτροστατικές δυνάμεις. Οι ηλεκτροστατικές δυνάμεις δεν ισχύουν σε τόσο μεγάλες αποστάσεις. Γιατί αυτά μπορείς να τα ελέγξεις. Πρώτα απ' όλα υπάρχει το εξής, ότι όταν έχεις ηλεκτροστατικές δυνάμεις πρέπει να έχεις φορτίο. Και τα φορτία γενικά κινούνται ώστε να εξουδετερώνονται. Οπότε οι ηλεκτροστατικές δυνάμεις δεν υπάρχουν. Αν έχεις μαγνητικές δυνάμεις δεν επιδράνε τίποτα. Επίσης βλέπεις Οι μαγνητικές για να δημιουργηθούν χρειάζονται κίνηση φορτίων, έτσι. Ναι, φυσικά, αλλά μπορείς να έχεις ουδέτερο. Δεν το έχεις μαγνητικές. Ξέρουν πόσο είναι τα μαγνητικά πεδία στο γαλαξία. Εννοείται συνολικό ουδέτερο φορτίο να έχουμε μαγνητικές αλληλεπιδράσεις. Το καλώδιο έχει μαγνητικό πεδίο, αλλά είναι ουδέτερο. Ναι, παρόλα αυτά, όταν υπάρχει ρεύμα υπάρχει μαγνητικό πεδίο. Αλλά αυτό που προσπαθώ να σας εξηγήσω ότι έχουν μετρήσει τα μαγνητικά πεδία που είναι στους γαλαξίες και ανάμεσα από τους γαλαξίες. Είναι πάρα πολύ μικρά. Έχουν επίσης υπολογίσει, έχουν δει ότι υπάρχει βαρυτική αλληλεπίδραση πέρα στο οπτικό. Βλέπουν ότι ο γαλαξίας μας είναι γύρω στα 10 κιλοπάρσεκ σε μέγεθος. Βαρυτικά ο γαλαξίας μας έχει 100 κιλοπάρσεκ μέγεθος. Πράγμα που σημαίνει ότι υπάρχει έξτρα ύλη που δεν βλέπουμε. Αυτό είναι το ζήτημα της σκοτεινής ύλης. Στην περίπτωση όμως, η σκοτεινή ύλη, από ό,τι καταλαβαίνω, ούτε παρατηρείται, ούτε μπορούμε να την παρατηρήσουμε. Μόνο τη συνεπάγουμε από φαινόμενα τα οποία μπορούμε ίσως να την παρατηρήσουμε, εξαρτάται από το τι είναι φτιαγμένη. Για παράδειγμα, αν τα συμμετρικά σωμάτια, αυτά που σας είπα, είναι μέρος της σκοτεινής ύλης, μπορούν να περάσουν μέσα από ειδικούς ανιχνευτές που ήδη έχουν φτιάξει και να δώσουν σήμα. Υπάρχουν άλλες παρατηρήσεις. Έχουν αυτό το bullet cluster που λένε, που έχουν δει ότι υπάρχει, επειδή είναι δύο γαλαξίες οι οποίοι έχουν συγκρουστεί, έχουν δει ότι η φωτεινή ύλη έχει χωριστεί από τη βαρυτική. Οπότε βλέπουν ότι υπάρχουν δύο ας το πούμε blobs, δύο πράγματα, το οποίο είναι ένα φωτεινή, ένα η σκοτεινή. Και η σκοτεινή είναι πιο ισχυρή, γιατί τη βλέπουν το φαινόμενο των βαρυτικών φακών, ας το πούμε, που έχουν οι γαλαξίες όταν έχεις πολλή μάζα, και ξέρουν ότι υπάρχει βαρυτικό κέντρο και υπάρχει και φωτεινό κέντρο, τα οποία είναι διαφορετικά. Για να ολοκληρώσω και να μην σας τρώω τον χρόνο και θέλει και άλλη ερώτηση να γίνει. Οι πηγές μου είναι από έναν φυσικό, τον Hannes Alfvén, που μέσω της φυσικής πλάσματος πιστεύει και υποστηρίζει ότι εξηγεί μια χαρά, χωρίς την ανάγκη ούτε σκοτεινής ύλης, ούτε σκοτεινής ενέργειας, ούτε μαύρων τρυπών, ούτε άλλων θεωριών έτσι λίγο φαντασμαγορικών. Τέλος πάντων, μπορούμε να συζητήσουμε μετά και να σας εξηγήσω ακριβώς γιατί κάνει λάθος. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ναι. Λέμε ας πούμε ότι η μάζα του Higgs είναι στα 125 MeV από ό,τι φαίνεται κτλ. Ναι. Και κάνουμε μια ισοδυναμία μάζας ενέργειας πάντοτε στηριγμένη, λέμε ας πούμε 100 τόσες φορές τη μάζα του πρωτονίου, στηριγμένη στην ισοδυναμία έμισε τετράγωνο. Ναι. Αυτό το έμισε τετράγωνο έχει το ΣΕ που είναι η ταχύτητα του φωτός στο κενό, ανεξάρτητα από συχνότητες κτλ. Ναι. Τώρα όμως το κενό μετά από την ακτινοβολία υποβάθρου, μετά από τα πεδία Higgs κτλ. Δεν υπάρχει. Μήπως οι αλληλεπιδράσεις πλέον πρέπει αυτή η εξίσωση να έχει ένα ΣΕ που θα εξαρτάται και από τις ενέργειες και από τις συχνότητες και είναι η ώρα να αναθεωρηθεί, παράδειγμα.
η μάζα του Higgs εξαιτίας. Όχι. Η σχέση ισοδυναμίας ενέργειας μάζας με ένα σε που είναι ανεξάρτητο από τις συχνότητες και από τις ενέργειες. Ναι, αυτό το σε, αυτό που μπαίνει στη μάζα του Higgs είναι ανεξάρτητο από τις ενέργειες της συχνότητες. Πάντα η ταχύτητα του φωτός εξαρτάται, όπως ξέρετε, από τη διάθεση του φωτός, εξαρτάται σε τι μέσο διαδίδεται. Αλλά όταν έχει το κενό, ξέρουμε ότι η ταχύτητα του φωτός είναι τόση και τη χρησιμοποιούμε ως σταθερά. Αυτό λέω. Έχουμε πλέον κενό. Παντού υπάρχει το πεδίο Higgs, παντού υπάρχει. Δηλαδή, νομίζω ότι κάπου αρχίζει να συζητιέται ότι αυτό το έμισε τετράγωνο ίσως πρέπει να έχει ένα σε που. Όχι, πρέπει να αλλάξει ολόκληρη τη θεωρία της σχετικότητας. Αυτό λέω. Αν μπαίνει τέτοιο θέμα. Δεν είναι τέτοιο θέμα, γιατί τη θεωρία της σχετικότητας την έχουμε ελέγξει σε μεγάλη ακρίβεια. Και χρειάζεται κάθε φορά που λέει κάποιος ότι πρέπει να αλλάξει τη θεωρία της σχετικότητας, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να εξηγήσεις γιατί θέλεις να προσθέσεις καινούριες δυνάμεις, πρέπει να εξηγήσεις γιατί δεν βλέπουμε καινούριες δυνάμεις σε μεγάλες αποστάσεις. Η βαρύτητα δρά και η θεωρία της σχετικότητας δρά σε τεράστιες αποστάσεις. Ισχύει από τις πιο μικρές που ξέρουμε έως τις πιο μεγάλες. Οπότε για να την αλλάξεις, πρέπει να προσθέσεις καινούρια σωμάτια σε ενέργειες που ήδη έχουμε δει και που έχουμε κάνει πειράματα και δεν έχουμε δει τίποτα. Επίσης, αυτό που λέτε, συνήθως λέει ότι θα υπάρχει παραβίαση της συμμετρίας Λορέντς που έχει η θεωρία της σχετικότητας. Και αυτά τα έχουν ελέγξει και στο εργαστήριο, έχουν κάνει πάρα πολύ διάφορα πειράματα, τα οποία το έχουν ελέγξει σε πολύ μεγάλο βαθμό και συμφωνεί με αυτά που έλεγε ο Αϊνστάιν. Υπάρχει χώρος. Ναι, υπάρχει χώρος ακόμα να αλλάξει τη θεωρία της σχετικότητας. Συνήθως όταν γίνεται αυτό, γίνεται με τρόπο που δημιουργεί περισσότερα προβλήματα από ό,τι λύνει. Πρέπει να αποφύγεις πολλά πειράματα, προσθέτεις καινούργια σωμάτια, γίνεται ένα μπαρόκ πράγμα και το άλλο είναι μετά δεν εξηγεί, δεν έχει δυνατότητα ποτέ αυτές οι θεωρίες να αναποθούν με την θεωρία πεδίου. Αλλάζουν δραστικά το τι ξέρουμε μέχρι τώρα. Ναι, απλώς λέω ότι αν ας πούμε η ταχύτητα του φωτός που θα έδινε την ισοδυναμία ενέργειας μάζας είχε μια εξάρτηση, παράδειγμα, από τη συχνότητα, όπως έχει όταν διαδίδεται το φως σε κάποιο μέσον, ναι. Ίσως άλλαζε τις μάζες και τους συσχετισμούς των σωματιδίων. Αυτό το έχουν ελέγξει, για παράδειγμα. Έχουν ελέγξει το πώς η ταχύτητα διαδίδονται η κοσμική ακτινοβολία. Έρχεται από πολύ μακρινές πηγές, που έχει πολύ μεγάλη απόσταση σε εμάς. Οπότε παίρνει χρόνια, παίρνει πάρα πολύ καιρό, οπότε έχεις χρόνο. Αν διαφορετικές κοσμικές ακτινοβολίες διαφορετικής ενέργειας είχε διαφορετική ταχύτητα του φωτός, θα το βλέπαμε. Κάποια στιγμή κάτι ακούστηκε πέρσι και. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ωραία. Προτείνω η Ασημίνα θα είναι στο χώρο για μπορείτε να την. Να με πιάσει, ναι. Ασημίνα. Κάτσε εδώ. Αυτό.